φορά και να μην βλέπει ο κόσμος απλά να ανοιγοκλίνουμε τα χείλια μας. Βέβαια, αυτοί που ξέρουν νοηματική θα έχουν ένα πλεονέκτημα εδώ. Αλλά αυτοί που δεν ξέρουν νοηματική, λογικά δεν θα μπορούν να καταλάβουν τίποτα από αυτά που λέμε. Ναι, για την ακρίβεια θα έπρεπε να γνωρίζουν νοηματική και να διαβάζουν τα χείλια σου, έτσι. Δεν αρκεί να γνωρίζει νοηματική για να μπορέσει να διαβάζει τα χείλια κάποιου. Η νοηματική δεν περιλαμβάνει να μάθεις να διαβάζεις τα χείλια. Νομίζω πως όχι. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα επιπρόσθετο κομμάτι. Βέβαια, μπορεί κάποιος να μας διορθώσει εφόσον γνωρίζει περισσότερα για το συγκεκριμένο ζήτημα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν περπατάμε, εξερευνούμε την υπέροχη Φορταλέζα, συγκεκριμένα την παραλία Ιρασέμα. Φυσάει αρκετά και δεν ξέρω αν ακουγόμαστε καλά βέβαια, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι υπέροχη εμπειρία, υπέροχη πόλη, μας αρέσει πολύ εδώ. Γυρνάμε και την κάμερα, να δείξουμε λίγο εδώ στον κόσμο τι συμβαίνει εδώ. Δείτε μια έκταση άμμου, δημόσιες τουαλέτες. Βέβαια τώρα είναι πολύ νωρίς και ο κόσμος δεν έχει βγει ακόμα έξω. Το απόγευμα εδώ θα γίνεται χαμός. Ναι, είναι Παρασκευή μεσημέρι, 3 η ώρα εδώ, 3:30 για την ακρίβεια. Και ακόμη ετοιμάζεται ο κόσμος. Ενδεχομένως να είναι στη δουλειά του, να φεύγει ο κόσμος, να ετοιμάζεται για το αμπλόκος. Γιατί μετά θα έχει παρελάσεις εδώ από το πρε-καρναβάλι, όπως το λένε, προ-καρναβάλι, το ζέσταμα. Γιατί εδώ οι άνθρωποι το παίρνουν πολύ σοβαρά και ετοιμάζονται για εβδομάδες πριν αρχίσουν να κάνουν το κανονικό, το επίσημο καρναβάλι. Ο ουρανός είναι μπλε, το αεράκι είναι δροσερό. Η καρύδα που πίνει ο Κωνσταντίνος, ήπια και εγώ μία προηγουμένως, ήταν πάρα πολύ νόστιμη. Δεν μου έχει τύχει ποτέ βασικά να μην είναι νόστιμη η καρύδα. Πάντα είναι υπέροχη, δροσιστική και ό,τι πρέπει, γιατί τη συναντάς και παντού. Όλες αυτές οι μπαχάκας που βλέπουμε κατά μήκος της παραλίας, πιο μετά θα είναι γεμάτες με πολιτές, οι οποίοι έρχονται να πουλήσουν τα προϊόντα τους, τις καρύδες τους, τις μπύρες τους, τα φαγητά τους. Μου αρέσει που είναι δουλευτεράδες εδώ οι άνθρωποι. Δουλεύουν αρκετά. Δες και ένα όχημα της αστυνομίας εκεί στην άμμο. Ναι, ναι. Πολύ πλάκα έχει που κυκλοφορούν εδώ και στην παραλία πάνω, ρε παιδί μου, με τα οχήματά τους για να ελέγχουν και να υπάρχει έτσι ένα αίσθημα ασφάλειας. Γιατί προφανώς και ο κόσμος θέλει να έρθει να χαλαρώσει εδώ πέρα. Δεν θέλει να σκέφτεται, πρέπει να προσέχω τα πράγματά μου, τα άφησα εκεί στην παραλία και μπήκα για μπάνιο. Ξέρουν λοιπόν ότι υπάρχουν περιπολίες εδώ και έτσι αυτό αυξάνει και το αίσθημα της ασφάλειας. Και όντως είναι μια περιοχή πολύ ασφαλής. Δεν αισθάνεσαι ποτέ ότι υπάρχει κίνδυνος εδώ πέρα στην Ιρασέμα και στην ευρύτερη περιοχή. Εδώ υπάρχει και μια στάση κλασική. Αυτές οι στάσεις που μπορεί κάποιος να γυμναστεί. Είναι αρχικά όταν πρώτο ήρθαμε στη Βραζιλία, εγώ νόμιζα ότι είναι στάση λεωφορείου. Και λέω, αχ, τι ωραίο, ας πούμε, στάση λεωφορείου, αλλά την έχουν μετατρέψει σε αθλητικό σταθμό. Μετά συνειδητοποίησα ότι είναι όντως ακριβώς αυτός ο σκοπός, δηλαδή δεν είναι για να περιμένεις το λεωφορείο, είναι για να κάνεις γυμναστική. Αλλά έχω παρατηρήσει και κάποια στάση λεωφορείου που είναι έτσι. Και είναι όντως στάση λεωφορείου, συνδυαστικό με σταθμό άθλησης. Πάρα πολύ καλό. Εδώ μπορείτε να μας πείτε άμα ακουγόμαστε. Ναι, για πείτε μας, εσείς που είστε στο live, παιδιά, γράψτε μας ένα σχόλιο αν θέλετε να μας πείτε αν ακουγόμαστε κανονικά. Γιατί πρώτη φορά κάνουμε live με μικρόφωνο. Προηγουμένως είχαμε ένα θέμα με την Facebook, όπου δεν διάβαζε το μικρόφωνο μας, μάλλον δεν ξέρω. Εδώ στα δεξιά μας βλέπουμε πολλά κτίρια. Χτίζονται πάρα πολλά καινούργια κτίρια επίσης, όπως βλέπουμε αυτό εδώ μπροστά μας. Και κάποια είναι αρκετά περίτεχνα, μπορώ να πω. Πιο μοντέρνα, έτσι, πολύ καινούριο στυλ, καμπύλα, με διάφορες νότες. Δεν μπορείς να πεις δηλαδή ότι υπάρχει έντονο στοιχείο ομοιομορφίας. Κάτι που έχουμε παρατηρήσει σε άλλα μέρη που πας, υπάρχουν αρκετές ιδιαιτερότητες και μάλιστα θα έλεγα ότι αυτά είναι τα πιο απλά, από τα πιο απλά που έχουμε δει εδώ, σε αυτό το τμήμα της παραλίας. Ενώ όσο προχωράμε ίσια στο βάθος, βλέπουμε και ακόμη πιο ιδιαίτερα κτίρια. Φτάνουμε να ρίξουμε μια ματιά σε αυτή την πολύ μικρή παραλία. Ναι, είναι φανταστική παραλία. Είναι μικρούλα. Αυτοί οι βράχοι έχουν τοποθετηθεί εδώ, δεν ξέρω, σαν κυματοθράφστες, ίσως. Εδώ δεν μας λένε τα παιδιά άμα ακουγόμαστε. Λες να μην ακουγόμαστε τελικά? Έλατε, καλή ερώτηση. Ελπίζω να ακουγόμαστε πάντως και όσοι είναι αυτή τη στιγμή στο live να χαίρονται και την βόλτα μαζί μας, να την απολαμβάνουν, γιατί εδώ μας αρέσει πάρα πολύ να κάνουμε βόλτες στην Φορταλέζα όταν έχουμε την ευκαιρία, όταν δεν είμαστε στον υπολογιστή και δουλεύουμε. Και είναι πολύ ηλιόλουστη, πραγματικά. Φοβόμασταν ότι θα βρέχει, τον τελευταίο καιρό μας είπαν ότι τώρα είναι η περίοδος των βροχών κλπ. Αλλά πραγματικά όταν έβρεξε λίγο έντονα, ας πούμε, για 5-10 λεπτά, κάτι τέτοιο, και σταμάτησε μετά. Αυτό είναι πολύ καλό για μας. Είμαστε πολύ τυχεροί, υποθέτω, αλλά βέβαια μπορεί να μην είναι θέμα τύχης και απλώς να είναι θέμα ατυχίας για όσους έρθουν εδώ πέρα και. Αυτά μαζί πάνε. Σήμερα είναι η μέρα του Αγίου Βαλεντίνου, αλλά εδώ στη Βραζιλία δεν υπάρχει 14 Φεβρουαρίου αυτή η γιορτή.
Τη γιορτάζουν άλλη ημερομηνία, λέγεται Dia dos Namorados, είναι τον Ιούνιο η συγκεκριμένη γιορτή, αν θυμάμαι καλά 13 Ιουνίου. Ναι, είναι η Dia dos Namorados, σημαίνει η μέρα των ερωτευμένων ή τέλος πάντων των ανθρώπων που είναι αγαπημένοι, κάπως έτσι, η μέρα του έρωτα. Είναι τον Ιούνιο, δεν γιορτάζουν την ίδια μέρα με εμάς στην Ευρώπη και αυτό μπορεί να παραξενέψει κάποιους γιατί δεν είναι κάτι που ακούμε πολύ συχνά. Η Ευρώπη και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και οι περισσότερες χώρες εδώ στο δυτικό κόσμο γιορτάζουν την ίδια μέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Εδώ λοιπόν δεν βλέπουμε σοκολατάκια, μπαλονάκια και τέτοια σήμερα. Σήμερα είναι άλλου είδους γιορτή εδώ. Ίσως να μην το κάνουν κιόλας γιατί συμπίπτει λίγο και με το καρναβάλι και δεν θέλουν να παρισφρήσει μια γιορτή μέσα στην άλλη. Ενδεχομένως, εδώ αυτόν τον καιρό πάντα οι άνθρωποι ετοιμάζονται για το καρναβάλι σε ξέφρενους ρυθμούς. Βέβαια, αυτή τη στιγμή είναι πολύ ήσυχα. Ετοιμάζονται. Ναι. Είναι το λεγόμενο quiet before the storm που λένε στα αγγλικά. Η ησυχία πριν την καταιγίδα. Και αργότερα θα γίνεται χαμός εδώ με μπλόκος, με τύμπανα, με χορευτές, με ανθρώπους που χορεύουν τέλος πάντων, όχι χορευτές επαγγελματίες. Αλλά όλοι το διασκεδάζουν, είναι πολύ κεφάτος λαός. Το μεταδίδουν αυτό και στον κόσμο που επισκέπτεται την πόλη τους, τη χώρα τους γενικότερα. Και συγκεκριμένα στην βόρεια-ανατολική Βραζιλία, εδώ στο Νορντέστσι, είναι πιο έντονο το φαινόμενο. Αυτός ο κάδος εδώ είναι γεμάτος με καρύδες αργότερα. Και μετά βλέπουμε ότι έρχονται να τον αδειάσουν με το απορριμματοφόρο και τα περισσότερα σκουπίδια είναι καρύδες. Μιλάμε για βουνά από καρύδες. Έχουν καρυδωθεί. Είναι απίστευτο να έχεις την ευκαιρία να πίνεις την καρύδα σου καθημερινά. Δεν θα το άλλαζα. Δηλαδή είναι τόσο φθηνή, αλλά θα έπρεπε να είναι πολύ ακριβότερη. Αυτό έχω να πω. Γιατί αυτή η εμπειρία είναι μοναδική. Αν τώρα να είσαι στο Λονδίνο, να κερδίζεις έναν υπέροχο μισθό, αλλά να μην έχεις καρύδα. Λέει, πες μου εσύ, λέει. Δεν λέει. Δηλαδή, ανταλλάζεις μια καλή θέση εργασίας για καρύδες. Κοίτα, δεν είναι μόνο οι καρύδες, είναι πολλά πράγματα. Δηλαδή, εδώ έχει μόνιμα ήλιο, έχει παραλία μέσα στην πόλη. Είναι μια πόλη των 2,5 εκατομμυρίων ανθρώπων με μια παραλία μέσα στην πόλη. Οι άνθρωποι αυτοί εδώ, δεν σ' όσοι άνθρωποι μένουν εδώ πέρα, πάνω στην παραλία. Έρχονται, βγαίνουν από το σπίτι τους, περπατάνε 30 δευτερόλεπτα και φτάνουν εδώ. Ναι, είναι πολύ ιδιαίτερα τα κτίρια. Εκείνο μάλιστα λίγο πιο δεξιά, το οποίο ακόμη δεν έχει ολοκληρωθεί το κτίσιμο του όπως βλέπουμε. Το βράδυ έχει φωτάκια, είναι φωτισμένο με διαγώνιο τρόπο. Αν παρατηρήσεις, κάνει κάτι καμπύλες έτσι ενδιαφέρουσες στην πρόσωψη, υπάρχουν καμπύλες και τα φωτάκια πηγαίνουν λίγο zigzag. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Καλησπέρα Γιώργο, είσαι ο πρώτος μας άνθρωπος σχολιστής, ο άνθρωπος που μας έγραψε μήνυμα. Μπορείς να μας πεις αν ακουγόμαστε? Αν δεν απαντήσεις, σημαίνει ότι δεν ακουγόμαστε, μάλλον. Φαντάζεσαι τόση ώρα να μιλάμε μόνοι μας? Εντάξει, δεν θα ήταν και το τέλος του κόσμου. Έχω ξαναμιλήσει μόνος μου, χωρίς να συναντήσω ιδιαίτερο πρόβλημα μέχρι τώρα. Ναι. Σε ποια πόλη είστε? Είμαστε στην Φορταλέζα. Στην όμορφη Φορταλέζα. Πολλοί την αποκαλούν την πιο όμορφη πόλη της Βραζιλίας. Όντως, η αλήθεια είναι ότι θυμίζει πάρα πολύ το Ρίο ντε Τζανέιρο. Ακουγόμαστε, ναι. Τέλεια. Απλώς είναι λιγότερο γνωστή πόλη σε σχέση με το Ρίο ντε Τζανέιρο και κακώς, γιατί είναι πολύ πιο οικονομική επιλογή. Ο καιρός εδώ είναι πάντα καλός, δηλαδή οι θερμοκρασίες είναι πολύ υψηλές και στο Ρίο ντε Τζανέιρο το καλοκαίρι της Βραζιλίας ή τέλος πάντων του νότου της Βραζιλίας, μεταξύ Ιουνίου και Αυγούστου κάνει κρύο. Παρόλο που οι άνθρωποι νομίζουν ότι το Ρίο ντε Τζανέιρο είναι μόνιμα καλοκαιρινός προορισμός, στην πραγματικότητα δεν ισχύει αυτό, γιατί εμείς ζήσαμε εκεί 2 χρόνια και γνωρίζουμε καλά ότι το καλοκαίρι κρυώνουμε. Μάλιστα, υπήρχε και το φαινόμενο που ήταν λίγο αστείο. Εγώ δούλευα σε σχολείο, στο Βρετανικό σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο και με το που έπεφτε λίγο η θερμοκρασία και έφτανε στα χαμηλότερα επίπεδα της, δηλαδή γύρω στους 15 βαθμούς, 13, που εντάξει είναι κρύο έτσι, για τα δεδομένα του Ρίο ντε Τζανέιρο, οι άνθρωποι ερχόντουσαν με μπουφάν, κασκόλ, γάντια. Και έλεγα, τι γίνεται αυτό, δεν είναι δυνατόν, τι γίνεται εδώ πέρα, ας πούμε, να έρχονται όλοι. Αλλά οι άνθρωποι έχουν και αυτόν τον καημό. Δεν έχουν δει χιόνι, δεν έχουν δει ας πούμε, αυτά τα πράγματα που δείχνει η τηλεόραση με τον Άγιο Βασίλη, το χειμώνα κλπ. Και με την πρώτη ευκαιρία, επειδή έχουν πάρει και ένα μπουφάν από κάπου, ας πούμε, έτσι χοντρό, λένε, αχ, τι ωραία, πάω να βάλω αυτό το μπουφάν, να κάνω επίδειξη στους φίλους μου να δείξω τα ωραία χειμερινά μου ρούχα. Και έτσι ερχόντουσαν όλοι με τα κασκόλ και τα γάντια και λέω, καλά παιδιά, πλάκα μου κάνετε. Έχει 15-13 βαθμούς, δεν χρειάζεται και γάντια. Τέλος πάντων, πολύ αστείο αυτό το φαινόμενο. Εδώ, βέβαια, δεν χρειάζεται αυτό. Μόνο καλοκαιρινή γκαρνταρόμπα εδώ στην Φορταλέζα, κάτι που είναι και πολύ οικονομικό, έτσι. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι τον κόσμο που μας παρακολουθεί, γιατί θα γυρίσω τώρα το κινητό μας οριζόντια και θέλω να μας πείτε αν φαινόμαστε οριζόντια. Ταραν! Κράτα. Έφερες τα πάνω κάτω για να δούμε πώς φαινόμαστε. Ενδεχομένως να μην επιτρέπεται αυτό την ώρα του live, αλλά θα δούμε τώρα. Θα μας πούν οι άνθρωποι. Είναι στραβό.
πειραματιζόμαστε με τα live. Orientation is locked to rotate device back. Όπα. Ναι, δεν μας αφήνει λοιπόν η YouTube. Σου λέει τι θα σε βλέπουν στραβά οι άνθρωποι. Δεν μπορώ να το προσαρμόσω. Ενδεχομένως. Όχι, θα μας βλέπανε στην οθόνη τους κανονικά οριζόντια. Ναι. Είστε ζευγάρι, λένε. Είμαστε παντρεμένοι. Είμαστε παντρεμένοι εδώ και τώρα θα κλείσουμε 5 χρόνια το Μάρτιο. Έτσι, κλείνουμε 5 χρόνια 5 Μαρτίου. Πλησιάζει λοιπόν ο καιρός, αλλά είμαστε μαζί 10 χρόνια και κάτι πλέον. 10, πηγαίνουμε προς τα 10 μισό χρόνια. Κουνάει πολύ κάμερα. Όχι, κουνάει πολύ κάμερα. Μάλλον είναι το live του YouTube. Δεν μπορεί λοιπόν να κάνει καλή σταθεροποίηση από ό,τι φαίνεται. Όπα! Ένα περιστέρι βγήκε από τον κάδο. Τρομακτικό. Τέλος πάντων, τότε άμα κουνάει και πολύ δεν μπορούμε να κινούμαστε νομίζω. Είναι λίγο δύσκολο. Θα πρέπει να σταθούμε εδώ και να λέμε τι ωραία που περνάμε. Αλλά αφού ήδη φτάσαμε εδώ που φτάσαμε και τα είπαμε και λίγο, νομίζω κάπου εδώ θα πρέπει να το κλείσουμε. Έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, χαρήκαμε παιδιά που κάναμε αυτή τη βόλτα μαζί. Λυπούμαστε που κουνούσε λίγο η κάμερα, αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Την επόμενη φορά, μάλλον θα είμαστε λίγο πιο ακίνητοι. Προς το παρόν, σας στέλνουμε πολλά χαιρετίσματα. Ευχόμαστε σε όλους καλό Σαββατοκύριακο και να περνάτε υπέροχα. Να περνάτε υπέροχα και για να απαντήσω στο Τζόκερ, έχει γύρω στους 30 βαθμούς Κελσίου και είναι 3:43 το μεσημέρι. Ναι. Γεια σας. Τέλεια. Γεια σας. Πώς το κλείνω. Όπα.